Είναι στη σύνδεσή μας η κυρία Αρετή Μανιώτη, με την οποία θα συνομιλήσουμε για αυτά τα θέματα. Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε που είστε εδώ. Καλημέρα. Να είστε καλά. Έχουμε τους ειδικούς για να μας δώσουν και την εικόνα, πρώτα απ' όλα, πώς να προετοιμαστούν, αν πρέπει να κάνουν κάποιες ιατρικές εξετάσεις, κυρία Μανιώτη, οι μαθητές, πριν ξεκινήσουν τη σχολική χρονιά. Έτσι, προληπτικά. Σίγουρα ο προληπτικός έλεγχος είναι πολύ σημαντικός. Αρχικά ελέγχουμε τα εμβόλια, να έχει γίνει πλήρης ανοσοποίηση των παιδιών ανάλογα με την ηλικία τους. Και μετά το έτος, κάθε χρόνο είναι καλό να κάνουμε έναν γενικό αιματολογικό έλεγχο στα παιδάκια μας. Η σωστή προετοιμασία γενικά μειώνει το άγχος και δημιουργεί μια θετική διάθεση. Οπότε μπορούμε να επανενταχθούμε στους κανονικούς ρυθμούς. Αρχικά, επαναφορά σε σταθερές ώρες ύπνου και φαγητού βοηθάει πάρα πολύ, 1-2 εβδομάδες νωρίτερα. Τα παιδάκια μας, σε μικρότερη ηλικία, πρέπει να κοιμούνται τουλάχιστον 10 ώρες την ημέρα, 8 ώρες οι έφηβοι. Προσέχουμε καλή διατροφή, σωστό κολατσιό στο σχολείο, με φρούτα και λαχανικά. Σταθερά πρωινά βήματα, πρωινό καθαρισμό ζωτιών, ντύσιμο, καθιερώνουν τη ρουτίνα μας χωρίς διαμάχες, ειδικά αν είναι μέρος παιχνιδιού ή πρόκλησης. Για παράδειγμα, ποιος θα ντυθεί πρώτος, αυτό για τα μικρότερα παιδάκια μας. Για τα μικρότερα παιδάκια μας μπορούμε επίσης να διαβάσουμε βιβλία για το σχολείο ή να παίξουμε πάμε σχολείο. Μιλάμε πάντα θετικά για το σχολείο, τους νέους φίλους, τις δραστηριότητες που θα κάνουμε. Ωραία μυστικά είναι αυτά που μας μεταφέρετε, γιατί πρέπει κάπως να μην γίνει και το σχολείο μπαμπούλας, έτσι. Δηλαδή, εγώ να σου πω την αλήθεια, εύκολα επιστρέφω στο σχολείο, αν μου το ζητήσεις, με πολύ χαρά. Καλό είναι να μην το φοβόμαστε το σχολείο, να μιλάμε θετικά γι' αυτό και να προετοιμαζόμαστε σωστά, γιατί η ασφάλεια, η αγάπη και η σταθερότητα είναι τα βασικά εργαλεία για την ομαλή προσαρμογή και φυσικά έχει να κάνει με την ηλικία. Για παράδειγμα, τους έφηβους καλό είναι να διαχειριστούμε το άγχος, τις επιδόσεις τους. Μπορούμε να θίξουμε, να συζητήσουμε μαζί τους για την ασφαλή χρήση των social media, τη χρήση των οθονών, πώς να περιορίζουν τον online χρόνο τους. Πάρα πολύ σημαντικό και αυτό. Είναι η μάστιγα της εποχής, έτσι, τα κινητά και τα τάμπλετ που γίνονται ταντάδες για τα παιδιά. Είναι ένα ζήτημα αυτό και είναι πάρα πολύ μεγάλο θέμα αυτό που θέτεται. Αλλά επειδή διανύουμε ακόμα καλοκαίρι και μας βλέπουν και γονείς αυτήν την ώρα, πείτε μας και για αυτούς τους τραυματισμούς αυτή την περίοδο, τι είναι το πιο συχνό και τι θα δίνετε σαν συμβουλή στους γονείς που μας βλέπουν αυτή την ώρα. Και το καλοκαίρι οι ιώσεις δεν έχουν σταματήσει. Έχουμε πολλές γαστρεντερίτιδες, από νοροϊούς, ρωταϊούς, αδενοϊούς, πολλές λοιμώξεις του αναπνευστικού, από ρυνοϊό, COVID. Είχαμε μικροέξαρση της γρίπης Α. Ακόμα ο κοξάκι είναι ένας ιός που προκαλεί πυρετό και φυσαλιδώδη εξαθήματα στα χέρια, στα πόδια και στο στόμα και είναι συχνός στη καλοκαιρινή περίοδο. Τα παιδάκια μας παίζουν το καλοκαίρι, οπότε έχουμε πολλές πτώσεις από ποδήλατα, πατίνια. Αυτό εκεί ήθελα να σταθούμε λίγο, γιατρέ. Να δούμε λίγο πώς μπορούμε τι πρέπει να έχουν μαζί τους οι γονείς για να προστατεύσουν και τα παιδιά τους όταν τραυματίζονται, πώς να προετοιμαστούν δηλαδή και για αυτό το ενδεχόμενο και πώς να το διαχειριστούν όταν συμβεί. Σίγουρα το βλέμμα του γονιού δεν το αντικαθιστά κανείς. Οπότε όσο το παιδάκι μας παίζει, κινείται, καλό είναι να το παρακολουθούμε. Από εκεί και πέρα, καλό είναι να έχουμε ένα αντισηπτικό σπρέι, αποσπυρωμένες γάζες και ανάλογα το χτύπημα να απευθυνθούμε στον παιδίατρό μας ή και στο νοσοκομείο, ανάλογα τη σοβαρότητα. Ναι. Δηλητηριάσεις επίσης συμβαίνει το καλοκαίρι από ακούσια κατάποση διάφορων ουσιών, τσιμπήματα, τραυματισμούς από αχινούς, ηλιακά εγκάβματα, υδατώσεις είναι πολύ συχνές, θερμοπληξία. Και σε κάθε περίπτωση αυτό που είπατε, να απευθυνόμαστε στον ειδικό, στον παιδίατρο. Γιατί τώρα τελευταία βλέπουμε και το ChatGPT να βάζει ο άλλος την ερώτηση, το σύμπτωμα και να περιμένει διάγνωση από εκεί. Ή να τον γκουγκλάρει το γιατρό, και να του δίνει και αποτελέσματα που μπορεί να είναι αμφίβολα ή να μην ανταποκρίνονται στην περίπτωσή του. Όχι ή να μην, που δεν ανταποκρίνονται στην περίπτωσή του, γιατί κάθε άνθρωπος και κάθε παιδάκι είναι διαφορετικό, γιατρέ. Η τεχνητή νοημοσύνη έχει μπει αναμφίβολα στην καθημερινότητά μας και στη ζωή μας. Ωστόσο, όπως είπατε κι εσείς, δεν είναι αλάθητη και πρέπει πάντα να συμβουλευόμαστε τους ειδικούς. Και φυσικά, αν τη χρησιμοποιούν τα παιδάκια, υπό την επίβλεψη των γονέων, συζητάνε με τους γονείς αυτά που ψάχνουν.
μια καθοδήγηση για να γίνει σωστή χρήση. Πείτε μας και κάτι άλλο. Έχετε κάποια τεχνική εσείς για να μην σας φοβούνται τα παιδάκια όταν έρχονται για εξέταση? Ποια είναι η δική σας προσέγγιση? Ωραία ερώτηση. Με τα παιδάκια μας, ανάλογα με την ηλικία, τις μικρότερες ηλικίες λίγο τις συντρικάρει το παιχνίδι και να συζητάς για θέματα που τους ενδιαφέρουν. Τα αγοράκια για την μπάλα, τα κοριτσάκια για τις κούκλες, τέτοια πράγματα. Ο καθένας, και λοιπόν, όσον αφορά το σχολείο, θέλει την προσέγγιση του. Είναι οι γονείς, σωστά. Και όσον αφορά το σχολείο, καλό είναι οι γονείς να μην ρωτάνε, για παράδειγμα, τι βαθμό πήρε σήμερα, αλλά πώς πέρασε τη σημερινή μέρα. Ένα άλλο πολύ μεγάλο ζήτημα και να το συζητήσουμε για λίγο, να το σχολιάσουμε και αυτό, κυρία Μανιώτη, είναι και οι πιθανότητες το παιδί στο σχολείο να βρεθεί αντιμέτωπο με bullying, με κακές συμπεριφορές από τους συμμαθητές του. Το θέμα είναι λοιπόν προφανώς η οικογένεια να είναι παρούσα από πολύ νωρίς και πάντοτε να συμβουλεύει το παιδί τους. Πώς λοιπόν θα πρέπει να διαχειριστεί η οικογένεια ένα τέτοιο ζήτημα και να προετοιμάσει το παιδί για το σχολείο? Ο σχολικός εκφοβισμός είναι ένα ζήτημα και ένα συχνό ζήτημα και η πρόληψη ξεκινάει από το σπίτι. Μιλάμε στα παιδάκια μας για το τι σημαίνει σεβασμός, προσωπικά όρια και πώς να αντιδράσουν αν κάποιος τα ξεπεράσει. Και σε μικρότερες ηλικίες δίνουμε μια απλή εξήγηση ότι εκφοβισμός είναι όταν κάποιος προσπαθεί να μας πληγώσει, να μας τρομάξει ξανά και ξανά με λόγια, πράξεις, μας αφήνει έξω από παρέες, από το παιχνίδι. Οπότε τότε το παροτρύνουμε να μιλήσουν στο δάσκαλο και σε εμάς, να μπορούν να λένε σταμάτα με σταθερή φωνή, αλλά και να μπορούν να τους εξηγούμε πώς μπορούν να σταθούν στο πλευρό κάποιου συμμαθητή τους που δέχεται τέτοιου είδους πείραγμα. Σωστό. Πολύ καλά κάνετε και το λέτε, γιατί και το ένα παιδί θα πρέπει να προστατεύσει το άλλο και να το υποστηρίξει με κάθε τρόπο. Σας ευχαριστούμε για όλες αυτές τις πληροφορίες, κυρία Μανιώτη. Δώστε πολύ ωραίες συμβουλές. Νομίζω κατεγράφησαν και από τους γονείς, αλλά και από εμάς που δεν είμαστε γονείς, αλλά δεν έχει σημασία. Να τα έχουμε για στα το υπόψη. μέλλον. Να τα έχουμε στα υπόψη. Σας ευχαριστούμε λοιπόν πάρα πολύ. Ευχαριστούμε την κυρία Μανιώτη που ήταν μαζί μας.